Αυτό είναι η επιχείρησή σας. Ρίχνετε 5.000 ευρώ σε διαφημίσεις από πάνω και από εδώ φεύγει το κέρδος σας. Νομίζετε ότι έχετε πρόβλημα παραγωγής leads, αλλά κάνετε λάθος. Έχετε πρόβλημα διατήρησης. Για κάθε 100 leads που αγοράζετε, αγνοείτε τα 95 μετά από 48 ώρες. Στον κόσμο μου, στη λογιστική, αυτό το λέμε κάψιμο αποθέματου. Πληρώνετε πλήρη τιμή για ένα περιουσιακό στοιχείο και μετά το πετάτε στα σκουπίδια. Γιατί λοιπόν υπάρχει αυτό το κενό ανάμεσα στο lead που πληρώσατε και τα λεφτά στην τράπεζά σας? Γιατί πολύ απλά η τρέχουσα αυτοματοποίησή σας είναι κουφή. Χρησιμοποιείτε γενικά workflows που λένε σε ενδιαφέρει ακόμα? Αυτό δεν είναι συζήτηση, αυτό είναι spam. Τα leads σας αγνοούν γιατί τα αντιμετωπίζετε σαν αριθμό και όχι σαν άνθρωπο. Έτσι φτιάχνουμε τη διαρροή. Αυτό είναι το σύστημα. Το έφτιαξα για να δουλεύει σαν εγκληματολογικός λογιστής για το CRM σας. Δεν στέλνει spam, διαβάζει το ιστορικό. Βλέπει πότε σταμάτησαν να απαντάνε και βλέπει σε τι έκαναν κλικ. Και μετά χρησιμοποιεί AI για να γράψει ένα μήνυμα που αναφέρεται σε αυτό το συγκεκριμένο context. Αυτό βέβαια γίνεται επί την επίβλεψή μου. Τώρα, να η πραγματικότητα. Σχεδιάζω αυτά τα συστήματα. Έχω φτιάξει τη μηχανή και έχω δοκιμάσει τη λογική. Τώρα ψάχνω για καύσιμα. Ψάχνω 3 επιχειρήσεις για να τρέξουν αυτό το πιλωτικό πρόγραμμα. Θα χρησιμοποιήσω αυτό το σύστημα και θα κάνω έλεγχο στο νεκροταφείο το Lead. Και αφού είστε οι πιλωτικοί συνεργάτες, παίρνω εγώ το 100% του ρίσκου. Εάν δεν κλείσουμε ραντεβού, δεν πληρώνετε. Δεν ζητάω κάποια προκαταβολή. Στην ουσία, ζητάω τα σκουπίδια σας, τα leads δηλαδή που έχετε ήδη παρατήσει, και θα τα μετατρέψω σε χρυσάφ. Οπότε, σταματήστε να γεμίζετε ένα κουβά με τρύπα. Φτιάξτε πρώτα τη διαρροή. Σύνδεσμος παρακάτω για την έντηση του πιλωτικού συστήματος.